Τι θα λέγατε αν σας αποκάλυπτα ότι ορισμένα από τα πιο εντυπωσιακά και υγιή φυτά εσωτερικού χώρου που μπορείτε να φροντίσετε δεν απαιτούν ούτε σπόρο χώματος? Φυτά ικανά να επιβιώσουν μήνες, ακόμα και χρόνια, μόνο με νερό. Φυτά που οι παππούδες μας καλλιεργούσαν σε περβάζια παραθύρων με παλιά γυάλινα βάζα πριν εμφανιστούν οι μοντέρνες γλάστρες με ειδικά χώματα. Λίγοι το γνωρίζουν, αλλά ενώ ξοδεύουμε χρήματα σε χώμα, λίπασμα και περίπλοκες φροντίδες, υπάρχουν φυτά που ανθίζουν χαρούμενα σε ένα ποτήρι νερό πάνω στον πάγκο της κουζίνας σας. Φυτά με επιστημονική τεκμηρίωση πίσω τους. Φυτά που φροντίζονται ευκολότερα χωρίς χώμα. Και σήμερα θα σας παρουσιάσω 20 από αυτά που θα ανατρέψουν εντελώς την άποψή σας για την εσωτερική κυπουρική. Μείνετε μαζί μου, γιατί το νούμερο 17 ριζώνει τόσο γρήγορα που μπορείτε να το παρακολουθείτε να συμβαίνει live. Και το νούμερο 20 είναι τόσο απλό που ξεκινάει με κάτι που σίγουρα έχετε στην κουζίνα σας τώρα, δίνοντάς σας υπέροχες κρεμαστές κλιματσίδες που γεμίζουν ολόκληρο το παράθυρο. Πατήστε το κουμπί εγγραφής, γιατί ανεβάζουμε νέα βίντεο κάθε εβδομάδα που σας γλιτώνουν χρήματα και σας μαθαίνουν να μεγαλώνετε πανέμορφα φυτά χωρίς βρωμιά και πολυπλοκότητες της κλασικής κυπουρικής. Πάμε να δούμε. Εδώ είναι 20 φυτά εσωτερικού χώρου που ευδοκιμούν αποκλειστικά σε νερό, ταξινομημένα από εντυπωσιακά μέχρι φανταστικά. Νούμερο 1. Το πόθος, ο αίτητος υδροκαλλιεργητής. Ξεκινάμε με το πόθος, γνωστό και ως Devil's Ivy. Αυτό το κρεμαστό κλίμα έχει μία από τις πιο σταθερές φήμες στην υδροπολιτισμό. Φοιτητές το καλλιεργούν σε νερό εδώ και δεκαετίες, ξεχνώντας το για εβδομάδες, και τα φυτά συνεχίζουν να ανθίζουν. Το λένε Devil's Ivy επειδή είναι σχεδόν αδύνατο να το σκοτώσεις, ακόμα και με αμέλεια. Το Epipremnum aureum αναπτύσσεται με ενθουσιασμό σε κάθε είδος φωτισμού, δημιουργώντας μακριά πεντάλια κλαδιά με φύλλα σε σχήμα καρδιάς, είτε ενιαία πράσινα, είτε με λευκές γραμμές, είτε με χρυσές πινελιές. Το που το κάνει ξεχωριστό είναι η απίστευτη προσαρμογή του στην υδροπολιτισμό. Πάρτε ένα μοσχεύμα με λίγα φύλλα και τουλάχιστον έναν κόμπο. Βάλτε το σε ένα ποτήρι νερό. Σε μία εβδομάδα θα δείτε ρίζες να βγαίνουν. Σε έναν μήνα θα έχετε ριζικό σύστημα τόσο πυκνό που θυμίζει υποβρύχιο δάσος. Γιατί λειτουργεί? Το πόθος αναπτύσσει ειδικές υδάτινες ρίζες, διαφορετικές από τις χερσαίες. Αυτές απορροφούν οξυγόνο και θρεπτικά απευθείας από το νερό. Έρευνες στην υδροπονία επιβεβαιώνουν την παράδοση των φύλων των φυτών. Το πόθος ευδοκιμεί καλύτερα σε νερό, συχνά πιο γρήγορα από ό,τι σε χώμα. Ξεκινήστε με ένα απλό μοσχεύμα σε βάζο με νερό βρύσης. Αλλάξτε το νερό κάθε 1 έως 2 εβδομάδες για να μένει φρέσκο και οξυγονωμένο. Τέλος. Χωρίς πότισμα χώματος, χωρίς αποστράγγιση, χωρίς λερώματα. Ο λόγος που το πόθος και το νερό ξεχάστηκαν από την mainstream κυπουρική είναι απλός. Τα φυτόρια δεν πουλάνε χώμα, λίπασμα και γλάστρες αν χρησιμοποιείς απλά βάζο. Αλλά για όποιον θέλει πλούσια βλάστηση χωρίς μπελάδες, το πόθος περιμένει ακόμα στα περβάζια παντού. Σκεφτείτε το σαν την πύλη στην υδροπολιτισμό, που δείχνει πόσο εύκολο είναι, περιμένοντας να το θυμηθείτε. Lucky Bamboo, ο υδάτινος απατεώνας της τύχης. Το Lucky Bamboo μπορεί να είναι το απόλυτο φυτό υδροπολιτισμού. Και ειδού η ανατροπή. Δεν είναι καθόλου μπαμπού. Αυτό το φυτό με τα διακεκομένα στελέχη και τα πυκνά φύλλα καλλιεργείται σε νερό σε ασιατικά σπίτια και επιχειρήσεις εδώ και αιώνες, λόγω του συμβολισμού του για καλή τύχη και ευημερία, και ζητάει μόνο νερό για να ευδοκιμήσει. Το Dracena sanderiana παράγει αυτά τα χαρακτηριστικά στελέχη σαν μπαμπού, ιδανικά για νερό, τόσο που σπάνια το βλέπει σε χώμα. Τα φυτόρια το πουλάνε σε διακοσμητικά δοχεία με νερό και βότσαλα, και έτσι ακριβώς θέλει να ζήσει. Τα βότσαλα δεν δίνουν θρεπτικά, απλά στηρίζουν τα στελέχη. Το που το κάνει μοναδικό είναι ότι εξελίχθηκε σε όχθες ποταμών στην πατρίδα του, με ρίζες πάντα βυθισμένες. Δεν προσαρμόζεται στο νερό, είναι φτιαγμένο γι' αυτό. Τα στελέχη ζουν χρόνια στο ίδιο δοχείο, βγάζοντας νέα φύλλα συνέχεια και ψηλώνοντας. Το συντηρείς κρατώντας σταθερό το νερό, να καλύπτει ρίζες και 2 έως 3 εκατοστά στελέχους. Αλλάζεις νερό κάθε 2 έως 3 εβδομάδες για να αποφύγεις άλγη και να το κρατάς καθαρό.
Χρησιμοποίησε φιλτραρισμένο ή αποσταγμένο αν το νερό βρύσης έχει πολύ χλώριο. Αυτό είναι όλη η φροντίδα. Σαν ζωντανό γλυπτό που φροντίζει μόνο του, ζητώντας μόνο φρέσκο νερό κοντά σε παράθυρο. Νούμερο 3. Το φιλοντέντρον, ο εραστής του νερού με καρδιές. Τα φιλοντέντρον, ειδικά οι ποικιλίες Hartleaf, κάνουν την υδροπολιτισμό υπέροχα απλή. Αυτά τα κλασικά φυτά εσωτερικού χώρου με τα γυαλιστερά φύλλα σε σχήμα καρδιάς καλλιεργούνται σε νερό πάνω σε περβάλα κουζίνας από την εποχή της προγιαγιάς σου. Και υπάρχει λόγος γι' αυτό. Ρίζουσαν ταχύτερα και αναπτύσσονται πιο σταθερά σε νερό από σχεδόν κάθε άλλο τροπικό φυτό. Το Philodendron heterium παράγει κρεμαστές κλιματσίδες γεμάτες με αυτά τα χαρακτηριστικά φύλλα σε σχήμα καρδιάς που κυμαίνονται από βαθύ πράσινο μέχρι χάλκινο ή ελεφαντοειδή σχέδια. Πάρε ένα μοίρασμα με λίγα φύλλα και έναν κόμβο. Βάλ' το σε νερό και μέσα σε λίγες μέρες θα δεις να σχηματίζονται ριζικά νήξεις. Σε 2 εβδομάδες θα έχεις ένα αναπτυσσόμενο ριζικό σύστημα. Σε έναν μήνα νέα φύλλα θα ανοίγουν. Σύγχρονες έρευνες στην υδροπονική καλλιέργεια επιβεβαιώνουν την εμπειρία γενεών φύλων των φυτών. Τα philodendrons δημιουργούν γερά ριζικά συστήματα νερού που μπορούν να συντηρήσουν το φυτό επαόριστον. Δεν πρόκειται για προσωρινές ρίζες που περιμένουν να φυτευτούν στο χώμα. Είναι μόνιμες, λειτουργικές ρίζες, ιδανικά προσαρμοσμένες στη υδάτινη ζωή. Εδώ είναι η παραδοσιακή μέθοδος. Χρησιμοποίησε διαφανές γυάλινο δοχείο για να ελέγξει την υγεία των ριζών και την ποιότητα του νερού. Αντικαθίσα το νερό εβδομαδιαίως για να μένει οξυγονωμένο και χωρίς άλγη. Τοποθέτησέ το σε φωτεινό έμεσο φως. Το φυτό θα μεγαλώνει ασταμάτητα, βγάζοντας κλιματσίδα μετά κλιματσίδα, με γυαλιστερά φύλλα που μπορούν να κρέμονται από ράφι ή να σκαρφαλώνουν σε στήριγμα. Τα φιλέντρονς ξεχάστηκαν ως φυτά υδάτινης καλλιέργειας επειδή η κυρίαρχη βιομηχανία κυπουρικής προωθεί γλάστρες με χώμα και περίπλοκα προϊόντα φροντίδας. Όμως για όποιον επιθυμεί πλούσια τροπική ομορφιά, χωρίς βρωμιά και συντήρηση χώματος, το φιλιντέντριν παραμένει διαθέσιμο σε κάθε φυτόριο, γραφείο και κουζίνα γιαγιάς. Σκέψου το σαν φυτό που σου δείχνει κυριολεκτικά τις ρίζες του να μεγαλώνουν μέρα με τη μέρα, υπενθυμίζοντάς σου ότι μερικές φορές η απλούστερη λύση είναι η ομορφότερη. Σπιράλ φυτό, το άμεσο νερό. Τα σπιράλ φυτά διαθέτουν ενσωματωμένο χαρακτηριστικό που τα κάνει ιδανικά για υδάτινη καλλιέργεια. Παράγουν μωρά φυτά, τα λεγόμενα plantlets ή spiderets, που έρχονται με τα δικά τους μικροσκοπικά ριζικά συστήματα ήδη ξεκινημένα. Αυτά τα μωρά είναι φυσικά σχεδιασμένα να πέφτουν στο νερό και να αρχίσουν αμέσως ανάπτυξη. Το Chlorophyllum commosum βγάζει μακριά καμπυλωτά φύλλα ραβδωτά με άσπρο ή κρέμα και εκπέμπει μακριά στελέχη με σμήνη μικρών λευκών λουδιών που γίνονται αυτά τα χαρακτηριστικά plantlets. Κάθε plantlet κρέμεται από το στέλεχό του σαν γιορτινό στολίδι, έτοιμο να κοπεί και να μπει σε νερό. Αυτό που κάνει την πολλαπλασιασμό σπιράλ φυτών σε νερό τόσο ικανοποιητικό είναι τα άμεσα αποτελέσματα. Πάρε ένα plantlet με ακόμα και τις μικρότερες ριζικές νήξεις ορατές, βάλ' το σε ποτηράκι νερού και μέσα σε 1 εβδομάδα οι ρίζες του θα έχουν τριπλασιαστεί σε μήκος. Το plantlet εδραιώνεται τόσο γρήγορα που βλέπεις ορατή ανάπτυξη κάθε μέρα. Μελέτες στα σπιράλ φυτά δείχνουν ότι είναι εξαιρετικά προσαρμοστικά και ανεκτικά σε διαφορετικές συνθήκες, γι' αυτό είναι δημοφιλή φυτά εσωτερικού χώρου εδώ και πάνω από 1 αιώνα. Ευδοκιμούν σε υδάτινη καλλιέργεια επειδή φύονται φυσικά σε μέρη με σταθερή υγρασία νερού, αλλά όχι υπερβολική. Ιδανικά για τις συνθήκες σε γυάλινο βάζο. Μπορείς να καλλιεργείς plantlet σπιράλ φυτών επαόριστον σε νερό. Αντικαθίστα το νερό εβδομαδιαίως, δίνε φωτεινό έμεσο φως και παρατήρησέ τα να γίνονται πλήρη φυτά που σύντομα θα βγάζουν δικά τους μωρά. Κάποιοι διατηρούν ολόκληρες συλλογές σπιράλ φυτών σε νερό, φτιάχνοντας εντυπωσιακές καταράκτες πράσινου και άσπρου φυλλώματος χωρίς καθόλου χώμα. Τα σπιράλ φυτά ξεχάστηκαν κάπως, καθώς τα μοντέρνα ντόμινα φυτά έγιναν της μόδας. Παραμένουν όμως από τα πιο αξιόπιστα, όμορφα και εύκολα φυτά υδάτιμης καλλιέργειας και πολλαπλασιάζονται μόνα τους δωρεάν, βγάζοντας νέα φυτά συνέχεια.
είναι σαν να έχεις φυτό που κάνει όλη τη δουλειά πολλαπλασιασμού για σένα. Απλώς σου ρίχνει μωρά στο χέρι λέγοντας «Βάλ' το σε νερό και δες τι γίνεται». Αριθμός 5. Peace Lily. Ο κομψός προσαρμοστής νερού. Τα Peace Lilies αντιπροσωπεύουν το επόμενο επίπεδο υδάτινης καλλιέργειας. Φυτά που παραδοσιακά μεγαλώνουν σε χώμα, αλλά προσαρμόζονται εκπληκτικά καλά σε καθαρά υδάτινα περιβάλλοντα. Αυτά τα κομψά φυτά με γυαλιστερά φύλλα και χαρακτηριστικά λευκά άνθη είναι αγαπημένα φυτά εσωτερικού χώρου εδώ και δεκαετίες. Όμως λίγοι γνωρίζουν ότι μπορούν να ζήσουν μακροπρόθεσμα σε νερό. Τα είδη σπάθοφιλμ φύονται φυσικά σε δάση τροπικών, όπου το χώμα μένει υγρό συνέχεια. Αυτή η προτίμηση σταθερής υγρασίας μεταφέρεται υπέροχα στην υδάτινη καλλιέργεια. Το κλειδί είναι η υπομονή στην περίοδο μετάβασης, αφήνοντας το φυτό να αναπτύξει εξειδικευμένες ρίζες νερού που αντικαθιστούν αυτές του χώματος. Αυτό που κάνει τα Peace Lilies συναρπαστικά σε νερό είναι τα λευκά λουλούδια που αγαπούν όλοι, στην πραγματικότητα τροποποιημένα φύλλα, τα λεγόμενα spades, και το φυτό συνεχίζει να τα παράγει ακόμα και σε υδάτινη καλλιέργεια μόλις εδραιωθεί. Η σύγχρονη εμπειρία με υδροπονικές καλλιέργειες δείχνει ότι τα Peace Lilies ευδοκιμούν χρόνια ολόκληρα χωρίς χώμα, αν αντικαθίσταται τακτικά το νερό και παίρνουν αρκετό φως. Η διαδικασία μετάβασης χρειάζεται προσοχή. Δεν μπορείς απλώς να βυθίσεις ένα ειρηνόκρηντο που μεγάλωσε σε χώμα σε νερό και να περιμένεις άμεσα αποτελέσματα. Πρώτα, πλέμεις προσεκτικά όλο το χώμα από τις ρίζες. Μετά, το τοποθετείς σε νερό, αλλάζοντάς το κάθε λίγες μέρες στην αρχή, ώστε να παραμένει καθαρό καθώς διαλύεται το παλιό υλικό από τις ρίζες. Σε λίγες εβδομάδες αναπτύσσονται νέες ρίζες νερού και το φυτό αρχίζει να ανθίζει. Μόλις εδραιωθεί, η φροντίδα είναι παιχνιδάκι. Αλλάζεις νερό εβδομαδιαίως. Κρατάς τις ρίζες βυθισμένες, αλλά όχι το λαιμό του φυτού. Προσφέρεις φωτεινό έμεσο φως. Το φυτό μεγαλώνει ασταμάτητα, βγάζοντας νέα φύλλα και που λουλούδια. Σκέψου το σαν το κομψό φυτό που αποδεικνύει πως η καλλιέργεια σε νερό δεν περιορίζεται σε αναρριχόμενα ή απλά πράσινα. Αριθμός 6. Chinese Evergreen. Ο πολύχρωμος επιζώντας του νερού. Τα Chinese Evergreens κάνουν την καλλιέργεια σε νερό εντυπωσιακή οπτικά. Παράγουν φύλλα βαμμένα με σχέδια σε ασημί, ροζ, κόκκινο και κρέμα, σαν αφηρημένη τέχνη. Και παρόλο που είναι τροπικά φυτά που συνήθως μεγαλώνουν σε χώμα, προσαρμόζονται εξαιρετικά σε νερό. Τα είδη Αγγλεονέμα είναι δημοφιλή φυτά δωματίου από τη Βικτωριανή εποχή, εκτιμημένα για την αντοχή τους σε χαμηλό φως και παραμέληση. Αυτή η ίδια σκληραγώγηση που τα βοηθά να επιβιώνουν σε σκοτεινές γωνίες, τα καθιστά απροσδόκητα κατάλληλα για καλλιέργεια σε νερό. Αναπτύσσουν γερά συστήματα ριζών νερού που θρέφουν ακόμα και μεγάλα δείγματα για πάντα. Το ιδιαίτερο με τα Chinese Evergreen σε νερό είναι ότι τα χρωματιστά φύλλα διατηρούν τα σχέδιά τους και τη ζωντάνια τους, εντείνοντας συχνά τα χρώματα με καλό φωτισμό. Μελέτες σε τροπικά φυτά δωματίου δείχνουν ότι πολλά είδη αγγλονέμα προτιμούν σταθερή υγρασία ιδανική για νερό. Μπορείς να τα μεταφέρεις από χώμα ή να ξεκινήσεις με μοσχεύματα. Μοσχεύματα βλαστών με μερικά φύλλα ριζώνουν σταθερά σε νερό μέσα σε 2 έως 3 εβδομάδες. Μόλις ριζώσουν, μεγαλώνουν σταθερά, ξετυλίγοντας νέα φύλλα με τα χαρακτηριστικά τους σχέδια κάθε λίγες εβδομάδες. Η συντήρηση είναι απλή. Αλλάζεις νερό κάθε εβδομάδα. Δίνεις έμεσο φως και ελέγχεις για άλγη στο νερό, που σημαίνει πιο συχνές αλλαγές. Το φυτό συνεχίζει να μεγαλώνει χρόνια, βγάζοντας μίνι μικρών λουλουδιών, αν οι συνθήκες είναι ιδανικές. Είναι σαν να έχεις ένα ζωντανό βιτρό που φροντίζει μόνο του, ζητώντας μόνο φρέσκο νερό και θαυμασμό. Αριθμός 7. English Ivy. Η κλασική κρεμαστή ομορφιά. Το English Ivy φέρνει γοητεία παλαιών καιρών στην καλλιέργεια σε νερό. Αυτό το φυτό καλλιεργείται σε νερό σε περβάζια παραθύρων εξοχικών για αιώνες. Κρέμεται χάρης από γυάλινα μπουκάλια, δημιουργώντας ζωντανές πράσινες κουρτίνες. Και ριζώνει τόσο γρήγορα σε νερό που βλέπεις την αλλαγή να συμβαίνει. Το Hedera Helix βγάζει τα χαρακτηριστικά λοβωτά φύλλα σε κρεμαστούς βλαστούς που σκαρφαλώνουν ή κρέμονται ανάλογα με τη θέση.
φύεται άγριο σε όλη την Ευρώπη και είναι αγαπημένο φυτό δωματίου εδώ και εκατοντάδες χρόνια. Οι άνθρωποι το ξέρουν εδώ και πάντα. Τα μοσχεύματα κυσού ριζώνουν ταχύτερα και σίγουρα σε νερό παρά σε χώμα. Γιατί δουλεύει τόσο καλά? Ο κυσός ευδοκιμεί φυσικά σε υγρά σκιερά περιβάλλοντα με αερορίζες που κολλάνε σε φλοιούς δέντρων και πέτρινοι τείχους. Αυτές οι ρίζες προσαρμόζονται ιδανικά σε νερό, γίνοντας γερά λευκά συστήματα που στηρίζουν έντονη ανάπτυξη για χρόνια. Πάρε μοσχεύματα άνοιξη ή καλοκαίρι με φύλλα και τουλάχιστον 2 κόμβους. Βάλτα σε νερό και σε 1 εβδομάδα βλέπεις ρίζες να φυτρώνουν. Σε 2 εβδομάδες λειτουργικές ρίζες. Σε 1 μήνα νέα βλάστηση. Το φυτό μεγαλώνει ασταμάτητα, κρεμώντας πιο μακριά και πυκνό. Παραδοσιακά, πολλά μοσχεύματα σε διακοσμητικά γυάλινα ή βάζα φτιάχνουν πυκνές κασκαδέλες φύλλων. Αλλάζεις νερό εβδομαδιαίως. Δίνεις φωτεινό έμεσο φως για καλύτερα αποτελέσματα, αν και αντέχει χαμηλότερο φως καλύτερα από τα περισσότερα. Σκέψου το σαν το φυτό που φέρνει κομψότητα βικτωριανής εποχής σε σύγχρονους χώρους, χρειάζοντας μόνο γυάλινο δοχείο και εβδομαδιαίες αλλαγές νερού. Κόλιους, ο ζωντανός θάμνος του νερού. Το κόλιους εκρήγνεται σε χρώματα στην καλλιέργεια σε νερό. Παράγει φύλλα σαν να έχουν ζωγραφιστεί στο χέρι, με συνδυασμούς κόκκινου, ροζ, μοβ, κίτρινου και πράσινου. Και παρόλο που συνήθως καλλιεργούνται ως ετήσια εξωτερικά, ευδοκιμούν μέσα σε νερό σχεδόν αιώνια. Τα είδη κόλιους ριζώνουν αστραπιαία σε νερό. Πάρε μοσχεύματα από μητρικό φυτό, αφαίρεσε τα κάτω φύλλα, βύθισε το βλαστό σε νερό και σε 3 έως 5 μέρες βλέπεις ρίζες. Σε 2 εβδομάδες γερό σύστημα ριζών. Το φυτό συνεχίζει να μεγαλώνει με ορμή, βγάζοντας συνέχεια αυτά τα εντυπωσιακά φύλλα. Το σημερπαστικό με τα κόλεους είναι ότι η ένταση των χρωμάτων στα φύλλα ενισχύεται στην καλλιέργεια σε νερό, όταν παίρνει αρκετό φως. Η σύγχρονη έρευνα στην υδροπονική καλλιέργεια αποδεικνύει ότι πολλές ποικιλίες κόλους αναπτύσσονται εξίσου καλά ή και καλύτερα σε νερό παρά στο χώμα, με το επιπλέον πλεονέκτημα να μην αμυσχείς ποτέ για υπερβολικό ή ελλειπές πότισμα. Μπορείς να φτιάξεις εντυπωσιακές συνθέσεις φυτεύοντας μαζί διάφορες ποικιλίες κόλου σε διαφανή δοχεία, συνδυάζοντας χρώματα και σχέδια. Τα φυτά μεγαλώνουν τόσο γρήγορα που από μικρά μοσχεύματα φτάνει σε πλούσιο, πυκνό αποτέλεσμα μέσα σε 2 μήνες. Η φροντίδα εστιάζει στην ποιότητα του νερού. Άλλαζε το 2 φορές την εβδομάδα στους κόλους, καθώς αυτά τα γρήγορα φυτά εξαντλούν τα θρεπτικά συστατικά και θολώνουν εύκολα το νερό. Δώσε έντονο έμεσο φως για τα πιο ζωηρά χρώματα στα φύλλα. Κλάδεψε τις άκρες για να γίνουν πιο πυκνά. Είναι σαν να έχεις έναν πίνακα που μεγαλώνει και αλλάζει, ανανεώνοντας χρώματα και μοτίβα κάθε λίγες εβδομάδες. Αριθμός 9. Μπεόνια. Η απροσδόκητη επιτυχία στο νερό. Οι μπεόνια εκπλήσουν τον κόσμο. Αυτά τα φυτά με το εντυπωσιακό φύλλωμα και τα ευαίσθητα λουλούδια φαίνονται υπερβολικά εξωτικά και πολυτελή για απλό νερό. Ωστόσο, ιδιαίτερα οι μπαγκόνας προσαρμόζονται υπέροχα στην υδατοκαλλιέργεια και ευδοκιμούν για χρόνια, χωρίς ποτέ να αγγίξουν χώμα. Οι Cane μπεόνας, γνωστές και ως Angel Wing μπεόνας, παράγουν ψηλούς βλαστούς με χαρακτηριστικά ερωτικά ή βαμμένα φύλλα και σμήνη λεπτών λουλουδιών. Οι βλαστοί αναπτύσσουν φυσικά κόμβους όπου θέλουν να βγουν ρίζες, ιδανική για μόνιμη υδάτινη πολλαπλασιασμό. Το μυστικό της επιτυχίας. Οι μπεόνια μεγαλώνουν ως επιφύτες στους φυσικούς τους βιότοπους, κολλώντας σε κλαδιά δέντρων και απορροφώντας υγρασία από τον αέρα. Αυτή η προσαρμογή σε σταθερή υγρασία χωρίς μουσκεμα των ριζών ταιριάζει απόλυτα στην υδατοκαλλιέργεια, όπου οι ρίζες παίρνουν και νερό και οξυγόνο. Πάρε μοσχεύματα με αρκετά φύλλα, αφαίρεσε τα κάτω και βάλτα σε νερό. Σε 1 εβδομάδα βγαίνουν ρίζες. Σε 3 εβδομάδες έχεις λειτουργικό ριζικό σύστημα. Το φυτό συνεχίζει να μεγαλώνει, βγάζοντας νέα φύλλα και ακόμα λουλούδια με καλό φως. Η κλασική μέθοδος θέλει καθαρό νερό που αλλάζει 2 φορές την εβδομάδα, έντονο έμεσο φως και δοχείο που στηρίζει τους ψηλούς γλαστούς. Κάποια μπεόνας φτάνουν τα 2 πόδια σε ύψος στο νερό,
δημιουργώντας καταράκτες φύλλων και λουλουδιών. Είναι το φυτό που δείχνει πως η υδατοκαλλιέργεια δεν είναι μόνο για ανθεκτικά απλά είδη, αλλά φιλοξενεί και πραγματική εξωτική ομορφιά. Arrowhead plant, ο γρήγορος μετασχηματιστής. Τα arrowhead plants κάνουν την υδατοκαλλιέργεια συναρπαστική από την πρώτη στιγμή. Αυτά τα φυτά μεγαλώνουν τόσο ραγδαία σε νερό που βλέπεις πρόοδο κάθε εβδομάδα, με νέα φύλλα να ξεδιπλώνονται και κλαδιά να εκτείνονται εντυπωσιακά. Είναι από τα πιο εύκολα για μετάβαση από χώμα σε νερό. Το Syngonium potum δίνει βελονοειδή φύλλα σε σκούρο πράσινο, μοσαϊκό με άσπρο ή ροζ ή πολύχρωμα. Τα νεαρά φυτά στέκονται όρθια, μετά αρχίζουν να κρέμονται. Στο νερό η ανάπτυξη ξεπερνά συχνά το χώμα. Η ιδιαιτερότητά τους: βγάζουν αερόριζες στους βλαστούς φυσικά, οπότε σε νερό αυτές γίνονται κύριες ρίζες αμέσως. Πάρε μοσχεύματα με φύλλα και κόμβους, βάλτα σε νερό. Σε μία εβδομάδα ορατές ρίζες. Σε 2 εβδομάδες πλήρες σύστημα. Σε 1 μήνα νέα φύλλα να ανοίγουν. Το φυτό συνεχίζει ασταμάτητα. Η εμπειρία από υδροπονικές καλλιέργειες δείχνει ότι προτιμούν σταθερή υγρασία, ιδανική για νερό. Μεγαλώνουν ταχύτερα, με πιο λαμπερά χρώματα και πυκνότερο φύλλωμα από το χώμα. Η συντήρηση είναι παιχνιδάκι. Αλλαγή νερού εβδομαδιαία, έντονο έμεσο φως, κλάδεμα για σχήμα. Αν έχει στήριξη σκαρφαλώνει, αλλιώς κρέμεται. Είναι σαν να βλέπεις ταχύτητα σε πραγματικό χρόνο, με ορατή ανάπτυξη καθημερινά. Εντάξει, συνεχίζουμε, γιατί φτάνουμε σε πραγματικά εντυπωσιακά. Αριθμός 11. Silver Inch Plant. Ο αστραπιαίος ριζωτής. Το Silver Inch Plant έχει μία από τις πιο δραματικές και ικανοποιητικές ιστορίες πολλαπλασιασμού σε υδατοκαλλιέργεια. Ριζώνει τόσο γρήγορα που το βλέπεις με τα μάτια σου. Ορατές ρίζες σε 48 ώρες και πλήρες σύστημα σε μία εβδομάδα. Η Tradescantia zebrina παράγει κρεμαστές βλαστούς γεμάτους φύλλα με ασημή και μόβ ραβδόσεις, ενώ οι κάτω όψεις τους είναι βαθύ μόβ, δημιουργώντας εντυπωσιακή αντίθεση. Λαμβάνει το κοινό της όνομα επειδή μπορεί να μεγαλώσει 1 ίντσι την ημέρα σε ιδανικές συνθήκες. Και αυτός ο ρυθμός ισχύει και για την ανάπτυξη ριζών. Αυτό που κάνει το φυτό τόσο συναρπαστικό είναι ότι παράγει ορατά ριζικά εξογκώματα σε κάθε κόμβο των βλαστών του. Έτσι, όταν παίρνεις ένα μοσχεύμα και το βάζεις σε νερό, δεν περιμένεις να σχηματιστούν ρίζες. Βλέπεις υφιστάμενες δομές να ενεργοποιούνται και να επεκτείνονται. Σε 24 με 48 ώρες, αυτά τα μικρά εξογκώματα γίνονται λειτουργικές ρίζες. Πάρε μοσχεύματα με τουλάχιστον 3 φύλλα. Αφαίρεσε τα κάτω φύλλα. Βάλτα σε νερό. Κοίταξε ξανά μετά από 2 μέρες και θα δεις σαφή ριζική ανάπτυξη. Σε μια εβδομάδα, το ριζικό σύστημα είναι αρκετά ισχυρό για να στηρίξει νέα ανάπτυξη πάνω από το νερό. Σύγχρονες μελέτες στα είδη Tradescantia αποδεικνύουν την εξαιρετική τους προσαρμοστικότητα και ζωντάνια, εξηγώντας γιατί περνούν στην υδροπονική καλλιέργεια χωρίς κανένα στρες. Το φυτό δεν χάνει ρυθμό, αρχίζει να μεγαλώνει αμέσως. Για συντήρηση, άλλαζε το νερό κάθε 3 έως 5 μέρες, καθώς αυτά τα γρήγορα φυτά θολώνουν γρήγορα το νερό. Δώσε φωτεινό, έμεσο φως για πιο έντονα χρώματα. Τα μοβ χρώματα εντείνονται με αρκετό φως. Είναι σαν να έχεις ένα φυτό τόσο ενθουσιώδες που δείχνει ορατή πρόοδο σχεδόν ακαριέα. Αριθμός 12. Η Μόνα, το εντυπωσιακό φυτό νερού. Τώρα μπαίνουμε σε πραγματικά εντυπωσιακά μονοπάτια. Η Μονστέρα, εκείνα τα τεράστια φυτά με τα αναγνωρίσιμα φύλλα από Instagram και διακοσμητικά περιοδικά, μπορεί να ζήσει μακροπρόθεσμα σε νερό. Δεν εννοούμε μικρά μοσχεύματα. Μιλάμε για ολόκληρα φυτά με τα χαρακτηριστικά σχισμένα φύλλα. Η Μονστέρα Deliciosa δημιουργεί εικονικά τρυπητά φύλλα που φτάνουν τα 2 πόδια σε πλάτος σε όρημα φυτά. Αναπτύσσει φυσικά παχές αερόριζες που την κάνουν ιδανική για υδατοκαλλιέργεια. Αυτές οι αερόριζες μετατρέπονται σε ισχυρές υδάτινες ρίζες. Πώς λειτουργεί? Πάρε μοσχεύμα με τουλάχιστον 1 φύλλο και 1 αερόριζα. Βάλτο σε μεγάλο δοχείο νερού. Χρειάζονται μεγάλους χώρους.
Σε εβδομάδες η αερόρυζα προσαρμόζεται και νέες ρίζες βγαίνουν από κόμβους. Πρόσθεσε υγρό λίπασμα κάθε 2 εβδομάδες, γιατί χρειάζονται θρεπτικά που το απλό νερό δεν δίνει. Άλλαζε νερό εβδομαδιαίως και συμπλήρωνε όσο χρειάζεται. Το φυτό συνεχίζει νέα φύλλα και με καλό φως θρεπτικά αυτά αποκτούν σχισίματα και τρύπες. Έρευνες σε υδροπονικές καλλιέργειες επιβεβαιώνουν ότι τα μονστέρα ευδοκιμούν αιώνια χωρίς χώμα με σταθερή υγρασία. Σκέψου το ως απόδειξη ότι η υδατοκαλλιέργεια χωράει και εντυπωσιακά κομμάτια, όχι μόνο μικρά. Αριθμός 13. Η Διφεμπάκια, η τολμηρή προσαρμοσμένη στο νερό. Η Διφεμπάκια, γνωστή ως Dam Cane για λόγους που παραλείπουμε, δίνει τα πιο δραματικά μοτίβα φύλλων σε φυτόκητα. Αυτά τα μεγάλα φύλλα με κρεμώδεις λευκές γραμμές και κοιλίδες φαίνονται τροπικά και βλαστοί από ώριμα φυτά προσαρμόζονται υπέροχα σε νερό. Τα είδη Διφεμπάκια μεγαλώνουν με παχείς βλαστούς, ρίχνοντας κάτω φύλλα με τον καιρό, αφήνοντας γυμνούς βλαστούς κάτω από τα φύλλα πάνω. Ιδανική για νερό. Κόψ' τους σε τμήματα με κόμβους. Βάλ' τους σε νερό. Βγάζουν ρίζες κάτω και νέα βλαστάρια πάνω. Εντυπωσιακό. Ένα γυμνό κομμάτι, σαν νεκρό ξύλο, σε 2 εβδομάδες έχει ρίζες και νέα βλαστάρια. Σε μήνα, νέα φύλλα ξετυλίγονται. Σχεδόν θαύμα. Πείραση δείχνει ότι προτιμά σταθερή υγρασία χωρίς ξηρασίες από γλάστρες. Στο νερό, ευδοκιμεί άψογα. Ξεκίνα με τμήματα 4 έως 6 ιντσών με κόμβο βυθισμένο. Άλλαζε νερό εβδομαδιαίως, φωτεινό, έμεσο φως. Σε εβδομάδες, νέο φυτό με υπέροχα φύλλα. Δίνεις δεύτερη ζωή σε παλιά, μετατρέποντας απόβλητα σε ομορφιές. Αριθμός 14. Ο υπομονετικός κάτοικος νερού. Η ντρασένα συμβολίζει την αργή, σταθερή υδατοκαλλιέργεια. Με αγκάθια φύλλα και αρχιτεκτονική μορφή δεν μεγαλώνει γρήγορα, αλλά επιβιώνει χρόνια σε καθαρό νερό υγιής. Η ντρασένα μαρτζινάτα και οι συγγενείς ποικιλίες δημιουργούν εκείνα τα χαρακτηριστικά αγκάθια φύλλα πάνω σε ξυλώδη στέλεχη. Οι φυτικές αναπτύσσονται αργά αλλά σταθερά, προσθέτοντας νέα φύλλα στην κορυφή, ενώ τα παλαιότερα κυτρινίζουν σταδιακά και πέφτουν. Σε υδροπονική καλλιέργεια, αυτή η διαδικασία προχωρά φυσικά. Αυτό που κάνει την ντρασίνα να λειτουργεί άψογα στο νερό είναι η προσαρμογή της σε περιβάλλοντα με ακανόνιστες βροχοπτώσεις, οπότε έχει εξελιχθεί να είναι εξαιρετικά αποδοτική στη χρήση νερού και θρεπτικών. Σε σύστημα υδροπονίας απορροφά ακριβώς ό,τι χρειάζεται, με ρυθμό αργό και σταθερό, χωρίς να απαιτεί συνεχή λίπανση. Μπορείς να ξεκινήσεις από μοσχεύματα στελέχους ή να μεταφέρεις μικρά φυτά από γλάστρες. Η εξέλιξη είναι αργή, μην περιμένεις εντυπωσιακές αλλαγές κάθε εβδομάδα, αλλά κερδίζει σταθερότητα. Το φυτό ριζώνει στο νερό και συνεχίζει να ζει ήσυχα, προσθέτοντας ανάπτυξη χωρίς προβλήματα. Η παραδοσιακή μέθοδος προτείνει αποσταγμένο ή φιλτραρισμένο νερό, καθώς τα είδη ντρασίνα είναι ευαίσθητα στο φθόριο της βρύσης, που προκαλεί καφέ άκρη στα φύλλα. Αλλαγή νερού κάθε 2 εβδομάδες. Μέτριο φως. Αυτό είναι όλο το πρόγραμμα φροντίδας. Σκέψτε το σαν το φυτό που αποδεικνύει πως η υδροπονία υποστηρίζει μακροχρόνια σταθερή ανάπτυξη, όχι μόνο γρήγορα μοντέλα μόδας. Αριθμός 15. Prayer plant. Ο λάτρης της υγρασίας στο νερό. Οι prayer plants φέρουν κάτι μοναδικό στην υδροπονία. Κίνηση. Αυτά τα φυτά με τα μοτίβο φύλλα διπλώνονται πραγματικά τη νύχτα, σαν χέρια σε προσευχή, και ανοίγουν ξανά το πρωί. Προσαρμόζονται υπέροχα στο νερό, ιδίως επειδή λατρεύουν την υγρασία. Η μαράντα λεουκονεούρα παράγει φύλλα βαμμένα με κόκκινα ή λευκά νεύρα σε πράσινο φόντο. Τα φύλλα ακολουθούν το φως την ημέρα και διπλώνονται προς τα πάνω τη νύχτα, σε μια συμπεριφορά που λέγεται νυκτινάστη. Σε υδροπονία, αυτή η κίνηση συνεχίζεται φυσικά, δίνοντας ένα φυτό που μοιάζει ζωντανό. Αυτό που τα κάνει ιδανικά για νερό είναι η φυσική τους καταγωγή από δάση με υψηλή υγρασία και συνεχώς υγρό έδαφος. Η υδροπονία προσφέρει ακριβώς αυτή την υγρασία.
Το εξατμιζόμενο νερό δημιουργεί μικροκλίμα υγρασίας γύρω από τα φύλλα. Πάρε μοσχεύματα με τουλάχιστον 2 φύλλα και αρκετούς κόλπους. Βάλτα σε νερό σε σημείο με έντονο διακείμενο φως. Ποτέ άμεσο ήλιο. Σε 2 εβδομάδες βγαίνουν ρίζες. Σε 1 μήνα εμφανίζεται νέα βλάστηση. Το φυτό συνεχίζει να αναπτύσσει τα μοτίβα και την κίνησή του. Σύγχρονες έρευνες σε τροπικά φυτά δείχνουν ότι πολλά είδη προτιμούν υδροπονικές συνθήκες για σταθερή υγρασία χωρίς κίνδυνο σύψης ριζών από υπερβολική υγρασία εδάφους. Οι prayer plants είναι το τέλειο παράδειγμα. Η συντήρηση περιλαμβάνει αλλαγή νερού εβδομαδιαίως και προσοχή στο φως. Πολύ φως καίει τα φύλλα. Η λίγο προκαλεί ξεθόριασμα χρωμάτων. Το φυτό μεγαλώνει σταθερά, βγάζοντας νέα φύλλα με τα χρωματιστά μοτίβα και συμμεχίζοντας το καθημερινό του τελετουργικό. Είναι σαν να έχεις φυτό με προσωπικότητα, που αλληλεπιδρά μαζί σου κάθε μέρα μέσω της κίνησης. Αριθμός 16. Swiss Cheese Vine. Η συμπαγής εναλλακτική της Μονστέρα. Η Swiss Cheese Vine φέρνει τα τρυπητά φύλλα στυλ Μονστέρα σε πιο εύχρηστη, φιλική προς υδροπονία μορφή. Παράγει μικρότερα φύλλα με φυσικές τρύπες και σχισμές, μένοντας πολύ πιο συμπαγής από την διάσημη ξαδέρφη της και ευδοκιμεί απόλυτα στο νερό. Η Monstera Dansoni βγάζει φύλλα 6 έως 8 ίντσες μακριά με φυσικές perforations που δίνουν την εμφάνιση τυρί σουίτας. Το φυτό κρέμεται ή σκαρφαλώνει ανάλογα με την καθοδήγησή σου και ριζώνει γρήγορα σε υδροπονία. Αυτό που το κάνει εξαιρετικό είναι όλη η οπτική γοητεία της μεγάλης συγγενή, αλλά σε ρυθμό και μέγεθος ιδανικό για νερό. Πάρε μοσχεύματα με 2 ή 3 φύλλα και έναν κόλπο τουλάχιστον. Βάλτα σε νερό. Σε 1 εβδομάδα αρχίζουν οι ρίζες. Σε 3 εβδομάδες σχηματίζεται ισχυρό ριζικό σύστημα. Μεγαλώνει αρκετά γρήγορα για να ικανοποιεί, αλλά όχι τόσο ώστε να ξεπερνά αμέσως το δοχείο. Τα φύλλα συνεχίζουν τις τρύπες τους και νέοι βλαστοί εκτείνονται σταθερά. Με τακτική λίπανση στο νερό ευδοκιμεί επαόριστον. Έρευνες σε είδη Μονστέρα δείχνουν ότι μεγαλώνουν φυσικά ως επιφύτες, προσαρμοσμένα σε νερό και θρεπτικά από μη συμβατικές πηγές εδάφους. Η υδροπονία μιμείται ακριβώς αυτό. Συντήρηση. Αλλαγή νερού εβδομαδιαίως με αραιωμένο υγρό λίπασμα κάθε δεύτερη φορά. Έντονο διακείμενο φως για καλύτερη ανάπτυξη και τρύπες στα φύλλα. Το φυτό θα βγάζει ασταμάτητα κυσούς, δημιουργώντας καταράκτη τρυπητών φύλλων. Σκέψου το σαν εξωτική εμφάνιση χωρίς υπερβολικό μέγεθος. Ιδανικό για κανονικά σπίτια και χώρους. Αριθμός 17. Purple Heart. Το φυτό επιτυχίας ακαριέας. Και αυτό είναι εκείνο που ανέφερα στην αρχή. Το φυτό που ριζώνει τόσο γρήγορα που μπορείς κυριολεκτικά να το δεις να συμβαίνει σε πραγματικό χρόνο. Η Purple Heart παράγει στελέχη και φύλλα σε βαθύ πλούσιο μόβ και όταν βάζεις μοσχεύματα στο νερό βλέπεις ρίζες να ξεπηδούν μέσα σε 24 ώρες. Η Τραντεσκάντια πάλιντα παράγει παχιά στελέχη σαν σουκουλέντα καλυμμένα με μυτερά μόβ φύλλα. Κάθε κόμβο σε αυτά τα στελέχη λαχταράει να βγάλει ρίζες. Όταν κόψεις ένα στέλεχος και το βυθίσεις σε νερό, οι κόμβοι ξυπνάνε αμέσως. Μιλάμε για ορατή ανάπτυξη ριζών σε 1 έως 2 μέρες και πλήρως λειτουργικό ριζικό σύστημα μέσα σε 1 εβδομάδα. Αυτό που το κάνει τόσο απολαυστικό είναι ότι μπορείς να βάλεις μοσχεύματα Purple Heart το πρωί, να ρίξεις μια ματιά το βράδυ και να δεις ρίζες να ξεκινούν. Την επόμενη μέρα είναι πεντακάθαρες. Στο τέλος της εβδομάδας έχεις ένα εντελώς ριζωμένο φυτό που μεγαλώνει με φόρα. Το μοβ χρώμα βαθαίνει με καλό φως, φτάνοντας σχεδόν σε μαυρόμοβ απόχρωση υπό ορισμένες συνθήκες. Το φυτό αναπτύσσεται γρήγορα, είτε κρεμώντας είτε κατρακυλώντας ανάλογα με τη θέση του. Πολλαπλά μοσχεύματα σε ένα δοχείο δίνουν πλούσια, εντυπωσιακή εικόνα. Η σύγχρονη επιστήμη της πολλαπλασιασμού επιβεβαιώνει αυτό που βλέπουμε. Ορισμένα φυτά διαθέτουν υπερδραστήριο μεριστεματικό ιστό που αντιδρά στο νερό, παράγοντας ρίζες σχεδόν επιτόπου. Το Purple Heart είναι από τα ταχύτερα. Η φροντίδα είναι ελάχιστη. Άλλαζε νερό εβδομαδιαίως, δίνε φωτεινό σημείο για το πιο έντονο μοβ και κλείσε τις άκρες για πιο πυκνή μορφή.
μεγαλώνει όλο το χρόνο χωρίς αδρανοποίηση. Είναι σαν να έχεις ένα φυτό που κάνει τα πάντα για να πετύχεις, δείχνοντάς σου απόδειξη ανάπτυξης πριν προλάβεις να αγχωθείς. Αριθμός 18. Το εδόδημο υδρόβιο φυτό. Το δυόσμο φέρνει κάτι ξεχωριστό στην καλλιέργεια σε νερό. Μπορείς να το φας. Αυτό το φιλικό προς την κουζίνα βότανο μεγαλώνει ταχύτερα και πιο δυναμικά σε νερό παρά οπουδήποτε αλλού. Και μπορείς να έχεις ασταμάτητη προμήθεια φρέσκου δυόσμου στον πάγκο της κουζίνας σου όλο το χρόνο. Είδη μέντα, είτε spearmint, peppermint, chocolate mint ή αμέτρητες άλλες ποικιλίες, ριζώνουν με εκπληκτική ταχύτητα σε νερό. Πάρε μοσχεύματα από υγιή φυτά, αφαίρεσε τα κάτω φύλλα, βύθισε σε νερό και σε λίγες μέρες θα δεις ρίζες. Σε 2 εβδομάδες έχεις αρκετή νέα βλάστηση για να αρχίσεις θερισμό. Αυτό που ξεχωρίζει το δυόσμο στο νερό είναι η εκρηκτική του ανάπτυξη. Κόβεις φύλλα τακτικά χωρίς να το βλάπτεις. Πάρε όσο χρειάζεσαι για τσάι, μαγείρεμα ή κοκτέιλ και το φυτό ανταποδίδει με ακόμα περισσότερη βλάστηση. Είναι ένας αυτοανανεούμενος βοτανόκηπος σε βάζο. Η παραδοσιακή καλλιέργεια σε χώμα δυσκολεύεται με τον δυόσμο γιατί απλώνεται ανεξέλεγκτα. Σε νερό αυτή η δύναμη μένει υπό έλεγχο, δίνοντας άφθονη σοδιά. Χωρίς χώμα, χωρίς βρωμιά και το νερό κρατά τα φύλλα πεντακάθαρα. Καλλιέργησε πολλές ποικιλίες μαζί ή χώρια για συλλογή γεύσεων. Άλλαζε νερό 2 φορές την εβδομάδα αφού ο δυόσμος πίνει γρήγορα θρεπτικά. Δίνε φωτεινό φως, ιδανικά κοντά σε ηλιόλου στο παράθυρο. Θερίζει συχνά για πυκνότητα. Μελέτες δείχνουν ότι πολλά βότανα ευνοούνται από υδροπονικές συνθήκες, με σταθερή υγρασία και θρεπτικά χωρίς ασθένειες του χώματος. Ο δυόσμος είναι το τέλειο παράδειγμα, σαν να έχεις λαϊκή αγορά βοτάνων στο περβάζι σου, με συνεχή φρέσκα προϊόντα χωρίς ψώνια. Αριθμός 19. Βασιλικός. Το ντουέτο της κουζίνας στο νερό. Ο βασιλικός συμπληρώνει ιδανικά το δυόσμο στη υδρόβια καλλιέργεια. Αυτό το απαραίτητο βότανο μαγειρικής ευδοκιμεί υπέροχα σε νερό, δίνοντας φρέσκα φύλλα για μήνες από απλά μοσχεύματα. Και βλέποντας τις ρίζες, ξέρεις πότε χρειάζεται νερό. Το Ocimum basilicum, είτε γλυκός βασιλικός, τάι ή μόβ ποικιλίες, ριζώνει γρήγορα από μοσχεύματα κορυφής. Κόψε 10 έως 15 εκατοστά από την κορυφή, αφαίρεσε κάτω φύλλα, βύθισε και περίμενε. Σε 1 εβδομάδα ξεκινούν ρίζες. Σε 2 έχεις λειτουργικό σύστημα και ενεργή ανάπτυξη. Ιδανικό για κουζίνα επειδή πρέπει να είναι κοντά στο μαγείρεμα για εύκολη πρόσβαση. Στον πάγκο υπερβάζει είναι εκεί ακριβώς που τον θες, ορατός και έτοιμος. Συνεχίζει να μεγαλώνει με καλό φως. Κάθε θερισμός από την κορυφή το κάνει πιο κλαδεμένο και πυκνό. Διατήρησε το ίδιο φυτό μήνες, κόβοντας ενώ νέα βλάστηση το αντικαθιστά. Έρευνες επιβεβαιώνουν ότι προσαρμόζεται άριστα σε υδροπονία, συχνά με περισσότερα αιθέρια έλαια και γεύση από χώμα, με φως και θρεπτικά. Φροντίδα. Νερό κάθε 3 έως 4 μέρες λόγω λαδιών φύλλων που θολώνουν. Μέγιστο φως, λατρεύει ήλιο. Διάλειμμα λίπανσης εβδομαδιαίως για δυναμική ανάπτυξη. Φαντάσου φρέσκα υλικά όποτε θες. Χωρίς σούπερ μάρκετ, χωρίς μαραμένα βότανα στο ψυγείο. Μόνο ανάπτυξη και άρωμα. Sweet potato vine, η απλή μαγεία της κουζίνας. Και φτάσαμε στον αριθμό 20, αυτό που πριμπερέγζα φινάλ, επειδή συμπυκνώνει όλα όσα συζητήσαμε σήμερα. Η κλιματσίδα γλυκοπατάτας είναι το φυτό που μπορεί να μεγαλώσει ο καθένας εύκολα. Ξεκινάς από ένα συνηθισμένο υλικό που σίγουρα κρύβει στην κουζίνα σου αυτή τη στιγμή και σύντομα θα έχεις εντυπωσιακές κρεμαστές βέργες που γεμίζουν ένα ολόκληρο κατόφλι παραθύρου, μόνο με απλό νερό. Πιάσε μια γλυκοπατάτα από το ντουλάπι. Προτίμησε βιολογική, καθώς οι συμβατικές συνήθως περιέχουν χημικά που εμποδίζουν τη βλάστηση. Τοποθέτησε την σε γυάλινο δοχείο με νερό, με την πιο μυτερή πλευρά προς τα κάτω και περίπου το μισό βυθισμένο. Τίποτα παραπάνω. Μέσα σε 1 εβδομάδα, ρίζες θα ξεπεταχτούν από τη βάση. Σε 2 εβδομάδες θα δεις βλαστάρια να φυτρώνουν από την κορυφή. Σε 1 μήνα, κλιματσίδες με φύλλα σε σχήμα καρδιάς θα κρέμονται από το δοχείο. Σε 2 μήνες, αυτές οι βέργες
μπορεί να φτάσουν αρκετά πόδια μήκος. Εδώ έγκυται η μαγεία. Οι γλυκοπατάτες είναι φυσικοί αποθηκευτές ενέργειας, φτιαγμένες ειδικά για να δημιουργούν νέα φυτά. Βυθίζοντάς την στο νερό, πυροδοτείς αυτούς τους έμφυτους μηχανισμούς που περιμένουν να ενεργοποιηθούν. Δεν χρειάζεται θρεπτικά ή λίπασμα στην αρχή, τα έχει όλα μέσα της. Καθώς αναπτύσσονται οι κλιματσίδες, παράγουν φύλλα σε ζωηρό πράσινο, μοβ ή μοσαϊκό μοτίβο, ανάλογα με την ποικιλία. Κάποια δίνουν διακοσμητικά φυλλώματα που συναγωνίζονται τα πιο ακριβά από φυτόρια και συνεχίζουν να μεγαλώνουν για μήνες μέχρι να εξαντλήσουν την πατάτα, προσφέροντας όμως θέαμα που κόβει την ανάσα. Ξεχάστηκε επειδή είναι παμπάλαιο κόλπο, σαν αυτά που έκανε η γιαγιά σου στο Περβάζι, αλλά λειτουργεί εξίσου τέλεια και σήμερα, ίσως και καλύτερα, αφού μπορείς να το φωτογραφίσεις, να το μοιραστείς και να παρακινήσεις φίλους. Χωρίς γκάτζετ, χωρίς ακριβά φυτά, χωρίς μπελάδες. Μόνο πατάτα, νερό, φως και λίγη υπομονή. Σε λίγες εβδομάδες θα κοιτάς κλιματσίδες που φαίνονται σαν επαγγελματική καλλιέργεια, δωρεάν σχεδόν. Παραδοσιακά τις φύτευαν το χειμώνα, όταν ο κήπος έμενε νεκρός, φαίνοντας ζωντάνια στο σπίτι στις πιο σκοτεινές μέρες. Ο ίδιος τρόπος ισχύει και τώρα, χαρίζοντας φυσική ομορφιά όλο το χρόνο από τα πιο ταπεινά υλικά. Είναι το φυτό που μας θυμίζει πως η καλλιέργεια δεν απαιτεί πολυτέλειες ή κόστη. Συχνά τα πιο εντυπωσιακά δίνουν τα πιο απλά. Ένα λαχανικό, ένα βάζο, νερό. Αν σου άρεσε αυτή η βουτιά στον κόσμο των υδρόβιων φυτών και πήρες νέες ιδέες, πάτα δυνατά το like. Βοηθάει να φτάσεις σε περισσότερους και να μάθουν ότι μπορείς να φτιάξεις υπέροχα φυτά χωρίς χώμα, χωρίς βρωμιά, χωρίς φασαρίες. Σχολίασα από κάτω ποιο φυτό σε ενθουσίασε περισσότερο. Είσαι οπαδός κρεμαστών βεργών, βρώσιμων μυρωδικών ή εντυπωσιακών φυλλωμάτων? Διαβάζω όλα τα σχόλια και χαίρομαι να ακούω τις απόψεις σας.